Έτσι διασκεδάζουμε στην Ελλάδα. Παίρνουμε μπύρες και σκοτώνουμε κάργες. Κάτσε μωρέ. Η άλλη φώναξε Κάτι Γιώργο. Κάτσε. Βιάστηκες. Δεν κάθεται πολύ, γι' αυτό πρέπει και την ώρα. Δεν κάθεται πολύ. Πώς δεν κάθεται. Γέμισε. Πρέπει εκεί την ώρα που κάθεται. Δεν θα τον βιάσει. Να την πατλακάσει. Κάτσε και στην καράκλα, ρε. Σκαμπόλα σε φέρουμε. Στάντε. Στάντ. Το σπουργίτη μη. Μην το σπουργίτη. Μη, είναι μακριά. Άστο, θα έρθει να του σύρζει. Πού του βλέπετε ρε το σπουργίτη. Στα Εκεί στα λόκια πάνω ρε. Θα κάτσε να κάνει τσιγάρο τώρα. Σολ Φρόιντ. Σολ Φρόιντ. Στρίμαξε με τις καρδιές. Πάει Ράοχ 95 χάδια. Ψηλός δεν βγαίνει τα μάτια. Μέχρι να σταματήσει να υπερβολά. Τηλέφωνο μιλάει ρε.